πάμε τώρα γρήγορα στο Σπύρο το Μαύρη. Γιατί Σπύρο Μαύρη, έχουμε μία άλλη υπόθεση. Με τον φαντομά βιαστή του TikTok, όπου κυκλοφορεί, ανενόχλητος με την ανοχή τμήματος ασφαλείας που τον αναζητεί εδώ και 13 μήνες. Για πες μας. Έτσι ακριβώς. Και μου το θύμισε αυτό που είπε ο Ανδρέας ο Καραγιάννης τώρα αυτή την περίπτωση. Καθώς και εκείνος δεν κρύβεται, βγαίνει στο TikTok και γίνει σχεδόν διάσημος εκεί. Φαντομάς, όπως είπες και εσύ, έχει όμως μία περίεργη ανοχή, να το πω. Πώς να το φέρω, από το Τμήμα Ασφάλειας της Νίκαιας συγκεκριμένα. Έχει επιδοθεί ήδη, λέει, στο τμήμα ένα βούλευμα του Συμβουλίου Πλημελιωδικών Πειραιώς, με το οποίο παραπέμπεται ο συγκεκριμένος 24χρονος Ρωμά, να πούμε, σε δίκη, έτσι. Έχει αρπάξει μέσα σε 2 μήνες δύο φορές, μία 14χρονη ομόφιλη του, η οποία βέβαια η κοπέλα είναι κορίτσι, δεν ήθελε να ενδώσει. 14χρονο παιδάκι. 14χρονο παιδάκι την άρπαξε. Την άρπαξε και την κράταγε όμοιρο 5 μέρες. Και όχι μόνο αυτό, και υπήρχε και η σεξουαλική της κακοποίηση. Ομαδική σεξουαλική κακοποίηση με 5 ακόμα φίλους του. Το 14χρονο παιδάκι, το οποίο το άρπαξε από το σχολείο. Ακριβώς. Απίστευτα πράγματα. Το άρπαξε από το σχολείο. Το άρπαξε από το σχολείο, αυτό το κατέθεσε. Κάτι θέλει να πει ο Σε ακούμε, σε ακούμε, σε ακούμε. Ναι, ναι. Η αδερφή της πήγε και το κατέθεσε αυτό στην αστυνομία, ότι πηγαίνοντας προς το σχολείο, βαδίζοντας με την αδερφή της εκεί στην περιοχή της Νίκαιας, σταμάτησε μπροστά τους ένα μαύρο αυτοκίνητο Ford και βγήκε από αυτό ο συγκεκριμένος κατηγορούμενος, ο οποίος, αφού έσπρωξε την αδερφή τη μεγαλύτερη και της έσκησε, λέει, μάλιστα και την μπλούζα, άρπαξε τη 14χρονη. Την έσπρωξε με τη βία, μάλιστα, μέσα στο αυτοκίνητο και στη συνέχεια με μεγάλη ταχύτητα έφυγε από το σημείο. Πήγε και η μητέρα στο τμήμα, κατέθεσε πως στις 3 τα ξημερώματα ο αδερφός του κατηγορούμενου επέστρεψε τη μικρή στο σπίτι. Ωστόσο, δεν ανέφερε, λέει, ότι όταν την άρπαξε από το δρόμο την οδήγησε μακριά σε άγνωστο μέρος και σε άγνωστο σπίτι, όπου την θόπευσε και προσπάθησε να τη βιάσει την πρώτη φορά. Ωστόσο, η 14χρονη, από ό,τι φαίνεται, αρνούταν, αντιστεκόταν. Και έτσι ο δράστης τη χτύπησε, λέει, και όλες με τα χέρια του στο πρόσωπο. Ξανά, δεύτερη φορά, λοιπόν, την απαγάγει. Και μάλιστα αυτή τη φορά, επειδή είχε βγει και η φωτογραφία της από το χαμόγελο του παιδιού στη δημοσιότητα, την έβαλε να βγάλει τα φρύδια της στο κορίτσι, να αλλάξει το χρώμα των μαλλιών της. Ναι. Και τη δεύτερη φορά κατάφερε να τη βιάσει, όπως είπαμε και προηγουμένως, με την απειλή όπλων με ακόμα 5 φίλους του. Τι ανομαλία. Ναι, έχουμε ξεφύγει πια. Και αυτός, λοιπόν, κυκλοφορεί αυτός ελεύθερος. Κυκλοφορεί ελεύθερος, παρότι έχει εκδοθεί ένταλμα για τη σύλληψή του, έτσι. Και μάλιστα βγαίνει και στο TikTok και είναι σχεδόν... Δηλαδή, αυτό το τρελός της υπόθεσης, κυρίες και κύριοι, ποιο είναι? Ότι ενώ τον αναζητούν εδώ και 13 μήνες για να το συλλάβουν, ο ίδιος βγαίνει στο TikTok, τραβάει βίντεο, κυκλοφορεί ελεύθερος. Δηλαδή δεν μπορούν να εντοπίσουν πουθενά από πού την κάνει αυτή τη δραστηριότητα. Αυτό και καταλαβαίνω. Δεν έχει ψάξει κανένας για να τον βρει. Έτσι, το αυτό, δεύτερο. Αυτό είναι το περίεργο της υπόθεσης, ότι δεν έψαξε και κανένας. Κάτι είναι ο κύριος Κατσικαλούδης, δεν τον ακούσαμε. Κύριε Κατσικαλούδη. Πολύ εύκολο, γιατί το στίγμα του κινητού ανά πάσα στιγμή μπορεί να βρεθεί. Ανά πάσα στιγμή. Έτσι. Γιατί πρώτη φορά δεν ειδοποιήθηκε η αστυνομία. Ειδοποιήθηκε. Έτσι δεν είναι? Γιατί πήγε η μητέρα στην αστυνομία? Τους έψαξε, τον ψάξανε? Αυτό είναι το περίεργο. Στα χαρτιά σίγουρα. Προφανώς στην πράξη... στα χαρτιά τον ψάξανε για να έχει βγει και το ένταλμα σύλληψης, έτσι. Δεν... Πόσα γινόταν αλλιώς. Μάλιστα. Τι να πούμε. Τι να πούμε. Μιλάμε για έναν επικίνδυνο καταζητούμενο που έπρεπε να τον είχαν βουτήξει μέσα. Εδώ και 13 μήνες κυκλοφορεί ανενόχλητος και κάνει τα δικά του στο διαδίκτυο. Υπάρχουν άπειρα βίντεο του
μέσα στο TikTok. Βέβαια. Το παίζει και ο star του TikTok, ο συγκεκριμένος. Influencer, το είπαμε. Influencer πάει να το παίξει τώρα εκεί μέσα, ναι. Και οι αρχές τον αφήνουν ανενόχλητο. Που είναι ακόμα πιο επικίνδυνο. Γιατί αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και γενικά μπορεί να το ξανακάνει πιο εύκολα από TikTok. Δεν το, αφόσον το κάνει μία φορά, δύο φορές μπορεί να το κάνει κι άλλες φορές. Μην το έχει κάνει ήδη. Μιλάμε για ένα 14χρονο παιδάκι, για ένα 14χρονο κοριτσάκι. Πάντως να πούμε όσον αφορά το TikTok, ότι επειδή παρακολουθώ και εγώ πολλές φορές βίντεο στο TikTok, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι διαφημίζουν την παιδοφιλία τους, το λένε δηλαδή, τους λένε οι χρήστες από κάτω ότι θα κάνουμε καταγγελία και λένε δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή το διαφημίζουν, παίρνουν οι χρήστες τηλέφωνο στην αστυνομία και το προφίλ. Ούτε κατεβαίνει, ούτε κανέναν από αυτούς συλλαμβάνουν. Γιατί είναι άρρωστη, κυρία Λούρου, είναι άρρωστη όλοι αυτοί. Έχουν άλλο είδους αρρώστια και κόλλημα. Πλέον είναι η εποχή, σας λέω. Έχουν φύγει τα ήθη. Ναι, αλλά έχει το θέμα φύγει... είναι, κύριε Καραγιάννη, και επειδή κάτι θέλει να πει και ο Σπύρος, προφανώς και έχω δίκιο σε αυτό. Ναι, ναι, ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Παίρνει κάποιος δηλαδή τηλέφωνο στην αστυνομία, δίνει το προφίλ. Λέει ότι ο Τάδε διαφημίζει ότι είναι παιδόφιλος και κυκλοφορεί με παιδάκια. Και η αστυνομία δεν κάνει τίποτα. Το TikTok για ποιο λόγο επίσης τους αφήνει να κάνουν τέτοιες αναρτήσεις. Επίσης και αυτό, ναι. Το TikTok είναι κινέζικη πλατφόρμα. Έτσι είναι κινέζικο.